Οι Greek Masters μετά από πλειοψηφική απόφαση επέλεξαν τα ελληνικά ως γλώσσα των βίντεο. Υπήρξαν διαφωνίες, έντονες διαφωνίες, ομαδικές διαφωνίες. Ο Filmeister ήταν θυμωμένος, πολύ θυμωμένος, πάρα πολύ θυμωμένος. Παρ' όλα αυτά υπήρξαν συμφωνίες, σε σημείο μάλιστα χαζοχαρούμενιάς. Ακολούθησε η εξής ψηφοφορία. Λοιπόν, ποιος ψηφίζει ελληνικά? Κάτω τα χέρια. Ποιος ψηφίζει αγγλικά? Κάτω τα χέρια. Καταμέτρηση των ψήφων. Ελληνικά 1, 2. Αγγλικά 1. Καινούρια γλώσσα των βίντεο των Greek Masters ανακηρύσσεται η ελληνική! Is that? Ωραία. Τώρα στο κανονικό βίντεο. Ναι! Μα ποιος είναι! Πάλι δεν μείνανε. Λίγη ώρα μετά, Μα ποιος είναι! Α, γεια σου μαμά. Καλά είμαι. Ναι. Παίζω πρώτο. Τι θες τώρα? Πάτσε με ησυχό. Ναι, γεια. My man, I'm gonna kill you. Yes, you kill you. Dream on, sucker. Κυρίες και κύριοι, καινούργια βιβλία έχουμε σήμερα στην εκπομπή μας. Πρώτα απ' όλα, Κωνσταντίνος Καραμανλής, η ιστορία μου. Μόνο 52 ευρώ και 35 λεπτά. Επίσης έχουμε, παραγγέλνετε, όσο μιλάω παραγγέλνετε. Έχουμε νίκη στην νεκρή ζώνη, Call of Duty. Πώς θα σταματήσετε σε 10 λεπτά. Μόνο 35 ευρώ. Επίσης, έχουμε για εσάς. Μισό λεπτό. Με ενημερώνει από το control, έχουμε μια συνταρακτική είδηση. Οι Greek Masters, το κανάλι που όλοι αγαπήσαμε στο YouTube, γύρισαν. Μια πολύ συνταρακτική είδηση όπως είπα και πριν, που θα μας οδηγήσει αμφθείας ρυθμίσεις. Γεια σας.